Έχω κάποια κείμενα. Εδώ, κακός. Τα βάζω εδώ και τα ξεχνάω. Δεν το χρησιμοποιώ πολύ. Αλλά παίρνουν αξία, μου πάνε. Μυρίζουνε, διάλογος, κυτρινίσανε. Αγαπητοί φίλοι, έχω να σας διαβάσω κάποιες ειδήσεις επιτροχάδιν. Από το τελευταίο μπουζούκι του Μάρκου Βαμβακάρη είναι φτιαγμένο το ξύλινο ταμπλό στη νέα Σπορ BMW του Στέφανου Κορκολί. Βρέθηκε στη Σαλαμίνα η σπηλιά στην οποία είχε απομονωθεί για απόσυρση ο μεγάλος τραγικός ποιητής μας, ο Ευρυπίδης. Το εύρος του πηδήματος του μεγάλου ποιητή ή το περιορισμένης γκάμας, με αποτέλεσμα η γυναίκα του να ξενοκοιμάται με τα δούλου, και ως γνωστόν ποιητής με δούλο είναι συνδυασμός καταστροφικός. Δεν χρειάζεται, αφού δεν το καταλάβατε, δεν πειράζει. Κουράζεστε κι εσείς, δεν είναι από υποχρέωση δηλαδή. Από AIDS πέθανε τελικά ο Μέγας Αλέξανδρος, σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες των επιστημόνων, οι οποίοι ισχυρίζονται ότι δεν θα πέθαινε, προσέξτε, ο ήρωας του Τροϊκού πολέμου ο Αχιλλέας, αν δεν ήταν αδερφάρα του κερατά και δεν φόραγε εξόφτερνα. Πολύ σωστό, μην τα θέλουμε τα δικά μας, η αλήθεια κάποια στιγμή. Το παρθενικό ημένα της Άννας Μαρίας Λογοθέτη φιλοξενεί στο προφίλ της ερχόμενης εβδομάδας ο Πάνος Παναγιωτόπουλος. Το διάτριτο κρέας της δημοφιλού Σταρ θα εξετάσουν ειδικοί επιστήμονες και στη συνέχεια ο Σταμάτης Φασουλής θα μιλήσει για και το καινούριο έργο που ανεβάζει στην επίταυρο του καναλιού 5 με 5 αδερφές. 3 του Τσέχοφ και 2 από την πλατεία Κολονακίου. Ρατσιστικό αυτό. Και θα κλείσω με μια έμετρη δήλωση του Υπουργού Πολιτισμού. Προσέξτε, δώστε τα Όσκαρ στο λαό σε τελετή στο ΟΑΚΑ. Αιώνες πρωταγωνιστή και κάνει το μαλάκα.